Κοιτάξτε τους, Έλληνες, ένας λαός κατεστραμμένος. Τον κοροϊδέψανε, του είπανε ψέματα και τώρα ψάχνουνε να βρούνε την άκρη. Οι κακόμοιροι αναγκαστικά κάνουν τις γυναίκες τους τσατσάδες και τις κόρες τους πουτάνες στα χνάρια της Αλεξανδράτου και της Δούβλη για να πληρώσουνε τη δόση του αυτοκινήτου. Όπως είπα, για να πληρώσουνε τη δόση του αυτοκινήτου και του σπιτιού τους. Όμως είναι άξιοι της μοίρας τους. Αυτοί που τους γαμάνε τώρα, αυτούς ψηφίσανε. Τώρα θα το πιούνε κανονικά. Θα λέει ο μπαμπάς στην κόρη, κορούλα μου, κάνε καμιά πιπούλα παραπάνω για να φύγουμε διήμερο στο χωριό. Εκεί τους κατάντησαν. Ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Λευτέρης ο διάσημος. Οκ. Κράτα και αυτό χέρι. Βλέπει. Και όπως είπα, τους καταντήσανε για τα χάλια τους. Πήγα για τη διακοπή και πήρα ένα αρχίδι. Ίσως να έφτεξε που εχτες άκουγα κατσατσίδι. Ο πρόεδρος μου φάνηκε ρούβα για να γουστάρει και διπλά ο Ισάκελεφ του πιάνε το παπάρι. Ο παρέδρος καθότανε σαν να ήταν δεσπότης, ίσως να τον ενοχλάγε στη σούβρα ο κολοκόπτης. Ποπορε κάτι πουστίδες που τους εξουσιάζουν, που το βραδάκι στη συγκρού στο κόλο που τσαβάζουν. Ρε μαγκά μου τρελάθηκα κι εσύ αν δεν το δες. Τράβα ένα βράδυ στη Συγκρού, όλοι φοράνε γόβες. Γεια σου ρε Στέλιο Αθανάτε, γεια σου ρε Βαμβακάρη. Ένα αρχίδι πήρα εγώ και εκείνη το παπάρι. Αλλά εδώ είναι ο φίλος μου ο Πακιστανός, πουλάμε μπανάνες μαζί στο φανάρι, δουλειά δεν έχει, λεφτά δεν βγάζουμε, αλλά τους έχουμε γράψει στα αρχίδια μας κανονικά, τουλάχιστον είμαστε σε καλύτερη μοίρα από τους κακομοίριδες εδώ πέρα που δεν έχουν να βάλουν βενζίνα. Άλλο. Έτσι που λες μεγάλε, ναι. Φίλε μου Πακιστανέ, όπως καταλαβαίνεις, έχει πέσει πείνα του Ομέρ Βριώνη. Κοίταξέ τους εδώ. Δεν υπάρχει φράγκο, ούτε βενζίνα στο αυτοκίνητο να βάλουνε. Έλα εδώ. Όχι, δεν τραβάει, αλήθεια. Εμένα τραβάει, όχι εσένα. Ευχαριστώ, να σε καλά. Γινόμαστε ένας παπάς. Έχει πέσει πείνα του θανάτου. Θα πούμε το δεσπότη Παναγιώτη. Τελειώσαμε. Μας έφαγε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Τέρμα η Ελλάδα. Αυτά που ξέραμε θα τα ξεχάσουμε. Μας φέρανε σαντουιτσάκι, ρουχαλάκια, μια σακουλίτσα. Είναι που λέει, βόηθα με φτωχέ να μη σου μοιάσω. 11 εκατομμύρια Έλληνες ρε, δεν μπορείτε να ζήσετε έναν άνθρωπο. Μην τρελαθώ τελείως. Ο τρελός του φαναριού. Χρόνια τώρα.
Δεν μου λες ρε, είσαι τρελός. Είσαι τρελός. Αγόρι μου. Ο φίλος μου ο Παύλος Σιδηρόπουλος, κατασκευαστής επίπλων, εγκεφαλοχειρούργος και πυράβλων. Φίλε Παύλο, πώς θα βλέπεις τα πράγματα τώρα με την κρίση? Είναι δραματική κατάσταση, αλλά στο τέλος θα δούμε τι θα γίνει. Ίσως πέσει η κυβέρνηση, από ό,τι φαίνεται. Εγώ πιστεύω ότι θα κλάσουμε κανένα αρχίδι. Εντάξει, μπορεί να είναι και αυτό ρε Συλλευτέρη. Πώς το βλέπεις το μωρό? Μόνο από πίσω τον κόλλο συνέχεια. Ξέρεις, εμένα μου αρέσει το σωματικό. Θα σου φέρω το τυμπιτάκι αν το έχεις. Ναι, ναι. Γεια χαρά σου φίλε Παύλε. Γεια χαρά. Κατά τα άλλα καλά. Υπάρχει κανείς να μας ανήσει 50.000 60. Θα βάλουμε υπόθεση ακίνητο. Σοβαρά μιλάς? 50.000. Πώς βλέπετε τα πράγματα τώρα με την κρίση, με την πείνα? Κόλος. Μάλιστα. Μάλιστα. Δηλαδή βλέπετε μαυρίλα? Μαυρίλα, άραγνα. Μήπως θα πάμε για Κολομβία μεριά? Ναι, μαλάκα, περίμενε. Παίζει. Έλα εδώ. Για πες μου τον πόνο σου. Τον πόνο μου ότι τη δώσαν της γυναίκας πληρωμή 100 ευρώ και είναι κάλπικο το 100 στάρικο. Σοβαρά μιλάς? Αλήθεια λέει μαντάμ? Να είστε καλά παιδιά, να είστε καλά. Αρχηγέ μου εκεί που μπορούσα να σου είπα να βοηθήσω τώρα δεν μπορώ να επέμβω στο θέμα της τιμής. Πώς το λένε, πρέπει να κάνουμε κατάσταση. Έγινε. Μόλις το ετοιμάσω τη βίντεο θα δώσω να το έχεις. Έχω τραβήξει εδώ τα χάλια μας εδώ πέρα. Πολλά φιλάκια, γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε, πώς